Το Εργαστήριο Φωτογραμμετρίας και Τηλεεπισκόπησης του Τμήματος Αγρονόμων Τοπογράφων Μηχανικών της Πολυτεχνικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης έχει συμμετάσχει και υλοποιήσει μεγάλο αριθμό ερευνητικών προγραμμάτων πολιτιστικού ενδιαφέροντος. Το ερευνητικό πρόγραμμα DigiOrg ολοκληρώθηκε τον Αύγουστο του 2023. Το έντυπο μιας συναυλίας ή μιας αφίσας περιέχει περιορισμένη και συγκεκριμένη πληροφορία. Η εφαρμογή DigiOrg μπορεί να οπτικοποιήσει με τη βοήθεια της υπαυξημένης πραγματικότητας πρόσθετες πληροφορίες όπως κείμενο, εικόνες, βίντεο και ήχο, εμφανίζοντάς τις στην οθόνη της φορητής συσκευής. Η εφαρμογή DigiOrg συμβάλλει με πολύ θετικό τρόπο στην πολύπλευρη ενημέρωση του κοινού που παρακολουθεί μια συναυλία, καθώς οπτικοποιεί ποικίλο πολυμεσικό υλικό όπως συνεντεύξεις μουσικών, πρόβες, αναλυτικά κείμενα συνθετών, πλούσιο φωτογραφικό υλικό, τρισδιάστατα μοντέλα μουσικών οργάνων, 360 μοίρες και λοιπές πληροφορίες του χώρου της εκάστοτης πληροφορίας κτλ. Με τον τρόπο αυτό διευρύνεται η εμπειρία της θέασης και της ακρόασης του κοινού μέσω της αλληλεπίδρασής της και της σχέσης του πραγματικού με τον εικονικό κόσμο. Η εφαρμογή DigiOrg χρησιμοποιεί και ενσωματώνει αλγόριθμους επαυξημένης πραγματικότητας σε έξυπνες φορητές συσκευές. Παρέχει ελεύθερη πρόσβαση σε πληροφορίες εκδηλώσεων μέσα από ένα φιλικό προς το χρήστη περιβάλλον, συνδυάζοντας τις πληροφορίες και παρουσιάζοντάς τες σε πραγματικό χρόνο στην οθόνη της φορητής συσκευής. Είναι χαμηλού κόστους ώστε να είναι δυνατή η μαζική παραγωγή και η διανομή της σε άλλους πολιτιστικούς οργανισμούς, μπορεί εύκολα και γρήγορα να προσαρμοστεί και να χρησιμοποιηθεί από άλλους φορείς και εκδηλώσεις, παράδειγμα θέατρα, μουσεία, εκθεσιακοί χώροι κλπ. Επιτρέπει τη δημιουργία και διακίνηση ψηφιακών αγαθών, καθώς και τη σύνδεσή τους με την εκπαίδευση, την ψυχαγωγία και τη διασκέδαση. Αποτελεί ένα σημαντικό εργαλείο στρατηγικής πρόθεσης και προβολής, παρέχει άμεση σύνδεση της μουσικής με την τεχνολογία και τα εργαλεία της, ενώ παράλληλα αποδεικνύεται πρακτικά ο τρόπος με τον οποίο συγκεκριμένα τεχνολογικά μέσα μπορούν να βοηθήσουν στον εξυγχρονισμό της διάχυσης της πληροφορίας. Το DigiOrg δημιουργήθηκε χάρη στη σύμπραξη του Εργαστηρίου Φωτογραμμετρίας και Τηλεεπισκόπησης του Τμήματος Αγρονόμων και Τοπογράφων Μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο οποίος ήταν και ο ερευνητικός φορέας, του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης, ο οποίος ήταν και ο φορέας πολιτισμού, και δύο επιχειρήσεων, της Bitroot Design Group και της Vision Business Consultant, που ήταν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Το έργο χρηματοδοτήθηκε από ευρωπαϊκούς και εθνικούς πόρους και υλοποιήθηκε υπό την αιγίδα της Γενικής Γραμματείας Έρευνας και Καινοτομίας. Μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή από το Apple Store ή και το Google Play.